Πάμε να καλημερίσουμε την κυρία Κατερίνα Μπατζελή. Καλημέρα σας, κυρία Μπατζελή. Καλημέρα, καλό υπουργός. Μήνα, καλή εβδομάδα. Σήμερα όλα τα καλά. Να σας πω, χθες δεν σας μιλήσατε τελικά ή όχι? Ναι, μίλησα νομίζω 10 η ώρα, 10 παρατέταρτο. Ξέρεις τι πάθανε χθες, το πάθανε. Ναι. Στην αρχή δεν είχαν βάλει χρόνο για αυτούς που μιλούσαν. Κάποια στιγμή διαπιστώσανε και διαπιστώσανε, αλλά δεν νομίζω ότι κάνω λάθος, ότι είχαν μείνει από τους 90 εγγεγραμμένους να μιλήσουν καμιά εξεταριά. Και δεν έφτανε ο χρόνος. Τους είπαν λοιπόν 3 λεπτά. Και φώναξαν από κάτω. Γιατί οι άλλοι δεν είχαν περιορισμό 3 λεπτά και εμείς έχουμε? Κάπως έτσι δεν έγινε? Ναι, κάπως έτσι έγινε, αλλά το ότι δεν υπήρχε χρόνος, νομίζω ότι σε μια πολύ κρίσιμη διαδικασία ήταν και καλό. Ναι. Διότι όλοι μιλήσανε, είτε οι υποψήφοι, οι ενδυνάμοι υποψήφοι, το χρόνο τους, ξεδίπλωσαν τις προτάσεις τους για την επόμενη μέρα του κόμματος, αλλά και τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής δεν είχαν κανένα περιορισμό και με δημοκρατική διαδικασία τοποθετήθηκαν. Εκεί το οποίο εγώ έβαλα θέμα διαδικασίας ήταν επειδή είχα ζητήσει πολύ νωρίς το λόγο και επί προσωπικού για το περίφημο θέμα της σύμβασης με το Δήμο, έτσι ώστε εντός των τυχών της Κεντρικής Επιτροπής να αναφέρω πώς έγινε, τι έγινε, όχι απολογιστικά, αλλά για να το ξεκαθαρίσω εντελώς του κόμματος, για να μην υπάρχει καμία σκιά του πολιτικού μου λόγου εσείς, και του ονόματος. Εσείς προσληφθήκατε με σύμβαση στο Δήμο Αθηναίων και... Όχι ακόμα. Ναι, έγινε. Αναρτήθηκε αυτό. Έτσι και, έτσι ακριβώς. Και λένε πολλοί ότι υπάρχει μια προσπάθεια του κυρίου Δούκα να προστερήσει με αυτόν τον τρόπο στελέχη του ΠΑΣΟΚ. Ναι, αυτή είναι λοιπόν η λεγόμενη αθλειότητα. Αυτό ήθελα να το ξεκαθαρίσω. Διότι ποτέ, για ό,τι με αφορά, δεν έχω κάνει καμία συναλλαγή και ποτέ καμία και περισσότερο τέτοιου είδους. Δεύτερον, θα σας υπενθυμίσω ότι εγώ τον κύριο Ανδρουλάκη δεν τον στήριξα ποτέ σε καμία εκλογική διαπραγμάτευση για να με εξαγοράσει κάποιος από εκείνον. Στήριζα πάντα Γιώργο Πανδρέου και Φώση Γεννηματά. Δεν υπάρχει κανένα λόγο να με εξαγοράσει εμένα κανένας. Τρίτον, ήταν μια σύμβαση καθαρά επαγγελματική, η οποία άρχισε το Μάρτιο-Απρίλιο διαπραγματεύσεις. Απλά και μόνο η εσωτερική γραφειοκρατία και ο τρόπος διαφάνειας, και καλώς γίνεται, συνέπεσε με αυτές τις ιστορίες. Το πώς χρησιμοποιήθηκε από πολλούς, αυτό είναι κατάπτυστο. Και γι' αυτό το λόγο, μόνη μου, από την πρώτη στιγμή μόλις είδα το πρώτο δημοσίευμα, είπα ότι δεν θα την υπογράψω, επειδή ξέρω πώς γίνονται όλο το οι εσωτερικές διαδικασίες και πώς μπορούν να προσπαθήσουν να μειώσουν τον πολιτικό σου λόγο σε μια εξαιρετική πολιτική διεργασία που γίνεται στο ΠΑΣΟΚ. Γι' αυτό και τοποθετήθηκα και ήθελα να τοποθετηθώ νωρίτερα για να τα ακούσουν όλοι οι σύντροφοι στην Κεντρική Επιτροπή. Δεν συνέβη. Άρα δεν θα υπογράψετε τη σύμβαση. Αυτό το δήλωσα από βράδυ Δευτέρα, Τρίτη, δεν θυμάμαι τώρα, κάποια μέρα που βγήκε το πρώτο δημοσίευμα. Για πάμε τώρα στα του ΠΑΣΟΚ. Πάμε τώρα, που είναι πιο ενδιαφέροντα νομίζω. Πάτε. Τελικά η ηγεσία η οποία λέγε να εξαντληθεί μέχρι το 25 η θητεία, ήρθε στη λογική να εκλογές τώρα. Στηρίζετε κάποιον, έχετε κάποια... θα κάνετε κάποια δήλωση? Δεν στηρίζετε και ο Ανδρουλάκη, καταρχάς, από την κατάλαβα. Όχι, εννοείται σε όνομα. Αυτό δεν θα καταλήξει εκεί. Η διαδικασία αυτή εκεί θα καταλήξει το τέλος. Δεν γίνεται αλλιώς. Ναι. Απλώς να σας πω και από πλευράς διαδικασίας ότι η τελική λίστα των υποψηφίων θα είναι 15 μέρες, τρεις εβδομάδες πριν τις 6 Οκτωβρίου. 14 Σεπτεμβρίου, από ό,τι κάνω ένα πρόλογο. 14 Σεπτεμβρίου, ακριβώς. Ένα πρόλογο έτσι, υπολογισμού, είναι η δεύτερη Κυριακή της ΔΕΘ. Ακριβώς. Συνεπώς θα δούμε το σύνολο των υποψηφιότητων. Φυσικά δεν θα τοποθετηθούμε τότε, έτσι, εννοείται αυτό, αλλά νομίζω ότι μέχρι εκεί, μέχρι 14 Σεπτεμβρίου, θα έχουμε το σύνολο των υποψηφίων, που είμαι απόλυτα σίγουρη και δεν θα... Στις δημοσκοπήσεις, κυρία Μπατζελή, υπάρχει ένα αίτημα. Λένε πολλοί ότι πρέπει να υπάρχει ένα ενιαίο κόμμα της κεντροαριστεράς, είτε ως συνασπισμός κομμάτων, αλλά ενιαίο κόμμα, είτε εξ αρχής κλπ. Αυτό φαίνεται ότι δεν μπορεί να προχωρήσει από τη στιγμή που το ΠΑΣΟΚ έχει θέματα συνεδρίου, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει θέματα συνεδρίου κλπ. Πώς θα γίνουν τώρα, μήπως είναι σαν διέξοδο χώρος, θέλω να πω?
δεν είναι σαν διέξοδο καθόλου και γι' αυτό το λόγο τα αποτελέσματα αυτών των εκλογών, τα οποία δρομολογήσαν και σημαντικότερες εξελίξεις σε άλλες χώρες, δεν ήταν μόνο στη δική μας χώρα, και θα είχαμε ορθοκαμιλήσει, αν δεν καταλαβαίναμε το μήνυμα, το πολιτικό, όχι μόνο της εποχής, και της ψήφου απέναντι στα κόμματα τα δικά μας, αλλά και στα ευρωπαϊκά. Ξεκινάμε την αναδόμηση, τον εξυγχρονισμό και τον επαναπροσδιορισμό του χώρου της κεντροαριστεράς. Το ΠΑΣΟΚ είναι ο βασικός πυλώνας και θεωρώ ότι εκεί θα πρέπει να επικεντρώσουμε την προσοχή μας, το πώς πρέπει να οργανωθεί ο σύγχρονο κόμμα τώρα, για να μπορέσει να λειτουργήσει με τη διεύρυνσή του σε επόμενη φάση, όχι πιθανά με ένα ενιαίο κόμμα το οποίο δεν το γνωρίζω. Δεν υπάρχει τώρα, να σας πω κάτι, στο νομικό χάρτη αυτό. Αυτή τη στιγμή οργανωνόμαστε για το ΠΑΣΟΚ. Κυρία Μπαζίρ, ξέρετε όμως τι, επειδή αυτές τις συζητήσεις ακούω πάρα πολύ συχνά όταν ξεκινάνε εκλογικές διαδικασίες στα κόμματα, αλλά στο βάθος είναι τα πρόσωπα. Αυτά είναι. Λοιπόν, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Ο κύριος Δούκας δέχεται μια κριτική και μέσα από το ΠΑΣΟΚ, τη λένε και οι αντίπαλοι του δηλαδή, ότι πώς γίνεται να είναι και δήμαρχος και αρχηγός κόμματος. Δεν υπάρχει αυτό, λένε. Δεν θα μπορεί να τα κάνει και τα δύο, δεν θα μπορεί να κάνει ούτε το ένα ούτε το άλλο. Λοιπόν, ποια είναι η δική σας άποψη γι' αυτό? Αυτή η άποψη που σας είπα νωρίτερα, δηλαδή ότι η ουσιαστική οργάνωση του κόμματος με τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να λειτουργήσει συντεταγμένα, με εκτελεστικό γραφείο, με τρόικα όπως λειτουργούσε πιθανά και παλαιότερα, ή ο κύριος Κακλαμάνης είπε να έχουμε και αντιπρόεδρο, διότι η μορφή των κομμάτων έχει πάψει να είναι η ίδια μονολυθική όπως υπήρχε πριν δεκαετίας. Πρέπει να λειτουργήσει μέσα στην κοινωνία με τα αντίστοιχα όργανα. Ναι, αλλά ο κόσμος ψηφίζει πρόσωπα. Θα μπορεί λοιπόν να λειτουργήσει και το Δήμο και συλλογικά το κόμμα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Το πρόβλημα το οποίο εντοπίζω προσωπικά, αλλά αυτό θα το λύσει η κοινοβουλευτική ομάδα, είναι εκπροσώπηση στη Βουλή. Μάλιστα. Εκεί λοιπόν κρίνεται το ποιος θα εκπροσωπήσει και το πώς θα εκπροσωπήσει το κόμμα μας μέσα στη Βουλή για το χρονικό διάστημα μέχρι το 2027. Άκουσα καλά και νομίζω καλά άκουσα τον κύριο Ανδρουλάκη να υπονοεί και μάλλον φωτογράφησε τον κύριο Δούκα ότι κάποιοι θέλουν να κάνουν το ΠΑΣΟΚ συνιστόσα της διαπλοκής. Δεν λέω ακριβώς μοτά μοτά λόγια, θυμάμαι τώρα εγώ μπροστά μου τις φράσεις. Είπε το εξής, ότι το μότο του ήταν παρέλαβα κόμμα και δεν θα παραδώσω συνιστόσα. Πρέπει να σας πω ότι όντως από τη Φόφη Γεννηματά σε δύσκολες περιόδους πήρε ένα κόμμα το οποίο το άλλαξε και για το οποίο και για την οποία λειτουργία του κρίνεται. Γιατί ο κύριος Ανδρουλάκης κρίθηκε για τον τρόπο που λειτουργήσε το κόμμα, το οποίο είναι αδύναμο, δεν είχε συλλογικές διεργασίες, δεν είχε επαφή με την ίδια την κοινωνία. Άρα το κόμμα το οποίο πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να γίνει κυβέρνηση, όχι συνιστόσα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ κύριε Μπατζελή, να είστε καλά. Καλά. Καλημέρα, καλημέρα σας.